για μια motherboard από Sony Vaio με BGA Nvidia, το οποίο χρειαζόταν reballing. Το chip έχει ήδη βγει σε προηγούμενο στάδιο και έχουν ξαναμπεί μπαλάκια LED αυτή τη φορά για καλύτερη διάρκεια στον χρόνο. Τοποθετούμε το BGA χοντρικά πάνω στη μητρική, ώστε να μπορέσουμε στη συνέχεια να το πιάσουμε με το μηχάνημα. Αν δούμε στην οθόνη, η μηχανή μας δίνει τη δυνατότητα να δούμε ταυτόχρονα και την πλακέτα και το ολοκληρωμένο μέσω κάποιου πρίσματος. Αφήνουμε εδώ και παίρνουμε το chip, το οποίο θα βγει πάνω στο εργαλείο τώρα. Ωραία. Επιλέγουμε το σωστό προφίλ. Και ευθυγραμμίζουμε το ολοκληρωμένο με την πλακέτα. Εδώ είναι που μπορούμε να δούμε ταυτόχρονα την πλακέτα και τα μπαλάκια του ολοκληρωμένου. Αφού κάνουμε μια χοντρική ευθυγράμμιση, ζουμάρουμε και κάνουμε τη μικρορύθμιση. Σε αυτό το στάδιο είμαστε έτοιμοι να βάλουμε φλαξ, υψηλής ποιότητας φλαξ της εταιρείας Martin, για να εγγυηθούμε την καλύτερη δυνατή επανακόλληση του ολοκληρωμένου. Φυσικά η μητρική έχει καθαριστεί από την υπολοιπούσα κόλληση του προηγούμενου σταδίου. Και τώρα μπορούμε να ξεκινήσουμε το βήμα του να κολλήσουμε το ολοκληρωμένο. Το θερμικό μας προφίλ είναι αυτό. Τοποθετούμε και τον αισθητήρα έναρξης όταν η πλακέτα μας φτάσει στην κατάλληλη θερμοκρασία και πατάμε play. Για λίγη ώρα η πλακέτα απλά θα ζεσταίνεται. Στη συνέχεια θα δούμε πώς κατεβαίνει το ρομποτικό χέρι για να ολοκληρώσει τη διαδικασία.